5 μέρες αιματοχυσία στη Λιβύη, τα πρώτα επίσημα σχόλια του καθεστώτος ήρθαν από τα χείλη του Σαΐφ Αλ-Ισλάμ Καντάφη. We will agree on a new Libya, a true Libya. Either this or Libyans be ready for separatism and civil war. Forget oil, forget gas, forget these resources. Get ready for chaos. Με δηλώσεις του στο κρατικό κανάλι, ο δεύτερος γιος και πιθανός διάδοχος του συνταγματάρχη Καντάφη έστειλε τελεσίγραφο στους διαδηλωτές θέτοντας το δίλημμα «Αλλαγή εδώ και τώρα ή χάος». Libya is not Tunisia or Egypt. Libya has got oil, which has united the whole country. All Libyans live on it. If we separate, who's going to feed us? Who's going to run these resources? Ο Σαΐφ Καντάφη, αφού υποσχέθηκε πολιτικές μεταρρυθμίσεις αλλά και κατάρτιση νέου συντάγματος, κατήγγειλε ξένο δάκτυλο με στόχο, όπως είπε, την αποσταθεροποίηση της χώρας. Ορκίστηκε να πολεμήσει εναντίον και του τελευταίου υπονομευτή, ενώ επιτέθηκε στα διεθνή μέσα τόσο για την υπερβολική μετάδοση της βίας στη Λιβύη, όσο και για τα σενάρια που θέλουν τον Μουαμάρ Καντάφη να έχει ήδη φύγει από τη χώρα. We will not give up Libya. We will fight until the last man, woman, until the last bit of energy. We will not leave it. We will not leave our country to let Al Jazeera laugh at us, Al Arabiya or the BBC or any traitors who live abroad and laugh at it and laugh at us here in Libya. Οι ταραχές φαίνεται να εξαπλώνονται τώρα στην Τρίπολη. Αυτόπτες μάρτυρες λένε ότι οι διαδηλωτές έβαλαν φωτιές σε κυβερνητικά κτίρια της πρωτεύουσας, άλλοι κατέλαβαν στρατιωτικές βάσεις έχοντας πλέον οπλισμό στην κατοχή τους, ενώ όπως λένε η Βεγγάζη βρίσκεται πλέον υπό τον απόλυτο έλεγχο των διαδηλωτών. Right now, we've had 2 army barracks where the generals they surrendered to the civilians. They joined the ranks of the people, and the civilians have managed to obtain weapons, 14.5mm rifles, RPGs, and also tanks. We have civilians driving tanks now, heading towards the military compound. Ερασιτεχνικό βίντεο άγνωστο που φαίνεται να δείχνει άνδρα, πιθανότατα μισθοφόρο από την υποσαχάρια Αφρική, στα χέρια αντικυβερνητικών διαδηλωτών. Benghazi is free from the tyrant. It's the end of his regime here in the eastern sector of the country. His military compound, which was the sign of his dominance, was breached today by a commando brigade that turned with the people against Gaddafi. And his mercenaries were captured, some of them were killed. Ο επίσημος αριθμός θυμάτων παραμένει ακόμη αδιευκρίνιστος. Ανθρωπιστικές οργανώσεις μιλούν για περισσότερους από 200 νεκρούς, ενώ γιατροί στα νοσοκομεία της Βεγγάζης λένε ότι αδυνατούν πλέον να περιθάλψουν τους τραυματίες. Χθες στη Βεγγάζη, υποστηρίζουν διαδηλωτές, ο στρατός χρησιμοποιώντας βαρύ οπλισμό και ελεύθερους σκοπευτές χτυπούσε στα τυφλά διαδηλωτές που είχαν βγει στους δρόμους ζητώντας την παραίτηση του Μουαμάρ Καντάφη. They will take it to the end. They keep saying that we will not surrender. We either die or win.